Γεια σου Κώστα. Τι συμβαίνει, ακούγεσαι ταραγμένος. Σε πήρα γιατί χρειάζομαι βοήθεια. Είναι κάτι σοβαρό. Πες μου, τι έγινε. Μια εργαζόμενή μου έφυγε από το σπίτι τη. Ο άντρα την κακοποιεί και τη φοβίζει. Δεν ξέρω τι να κάνω. Σκέφτηκα πω επειδή είσαι γιατρό θα ξέρει καλύτερα. Ναι, αυτό είναι πολύ σοβαρό. Βασικά πρέπει να κάνει καταγγελία, το συντομότερο. Ναι, το πρόβλημα είναι ότι φοβάται. Ο σύζυγός την απείλησε ότι αν μιλήσει θα τη σκοτώσει. Μήπως να τον καταγγείλω εγώ. Καταλαβαίνω το φόβο της, αλλά η καταγγελία πρέπει να γίνει από την ίδια. Μόνο έτσι είναι. Είναι ενήλικη και έχει το δικαίωμα να προστατευτεί. Το θέμα τώρα είναι να την πείσει να το κάνει. Και αν δεν τολμήσει, επίσης δεν έχει ούτε ταυτότητα ούτε χρήματα. Δεν έχει καν που να μείνει. Γι' αυτό υπάρχουν δομές υποστήριξης και φιλοξενίας που μπορούν να τη βοηθήσουν. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι εκπαιδευμένοι γι' αυτό. Δεν είναι μόνη της, αλλά. Μα φοβάμαι κι εγώ. Αυτός ο τύπος είπε πως θα βλάψει όποιον τη βοηθήσει. Το καταλαβαίνω, αλλά τώρα, κοίτα, ο μεγαλύτερο κίνδυνο είναι να μην γίνει τίποτα. Αν γίνει καταγγελία, η αστυνομία μπορεί να αναλάβει να την προστατεύσει, τόσο την ίδια όσο και όσοι τη βοηθούν. Είναι ο μόνο τρόπο να σταματήσει όλο αυτό. Έχεις δίκιο. Θα προσπαθήσω να την πείσω. Σε ευχαριστώ. Αν χρειαστεί κάτι άλλο, μην διστάσει να με καλέσει. Πες ότι δεν είναι μόνη τη και ότι υπάρχει βοήθεια. Γιατρέ, μόλι έφτασε μια 43χρονη με το σύζυγό τη. Έχει κάποιε ύποπτε κακώσει στο πρόσωπο και στα άνω άκρα. Λέει ότι έπεσε από τη σκάλα, αλλά κάτι δεν μου κολλάει. Τι εννοείς? Ο σύζυγος είναι κολλημένο πάνω τη. Απαντάει για εκείνη, δεν την αφήνει καθόλου να μιλήσει. Είναι πολύ μαζεμένη και όταν τη ρωτάω, διστάζει να απαντήσει. Δεν λέει τίποτα. Τι τραύματα έχει ακριβώς? Λοιπόν, εκδορές και μόλοπες στα πρόσωπα και στα χέρια. Υπάρχει μια κάκωση στην έσω πλευρά του αριστερού άνω άκρου που είναι περίεργη όμως. Δεν μπορεί να γίνει από πτώση όλο αυτό. Έχουν ακτινογραφία λοιπόν. Το κάταγμα εδώ στην Ολένη δεν δικαιολογείται καθόλου από το ιστορικό που έδωσε. Κατάλαβα. Ο σύζυγος είναι ακόμα μαζί της. Ναι, δεν φεύγει με τίποτα αυτός. Λέει ότι πρέπει να βιαστούμε, να τη δώσουμε κάτι, πρέπει να φύγουν. Προσπάθησαν να τον απομακρύνουν λέγοντα, ξέρει, να φέρει τα χαρτιά από το μάξι, αλλά δεν το έκανε, δεν έφυγε. Κατάφερες τελικά να μείνεις μόνος με την ασθενή? Ναι, αλλά ακόμη και τότε δεν κατάφερα να μου πει κάτι. Διστάζει πάρα πολύ. Λέει συνέχεια ότι είναι καλά, δεν χρειάζεται να μείνει, να φύγει. Πρέπει να την κρατήσουμε. Δεν υπάρχει όμω ιατρικό λόγο νοσηλεία σοβαρό, έτσι. Το ξέρω, αλλά πρέπει να κερδίσουμε χρόνο. Θα τη εξηγήσουμε ότι η υγεία τη είναι προτεραιότητά μα, πω το κάταγμα είναι πάρα πολύ σοβαρό και θέλει παρακολούθηση. Α προτείνουμε νοσηλεία για απόψε για να βεβαιωθούμε ότι όλα είναι εντάξει. Συμφωνώ. Απλώ να ξέρει, μόλι το πούμε, αυτό θα αντιδράσει. Ναι, θα το περιμένουμε. Αν χρειαστεί, θα ενημερώσουμε και την κοινωνική υπηρεσία. Οκ, εντάξει, πάω να τη το πω. Καλύτερα πάμε μαζί. Τα περιστατικά που ακούσατε δεν είναι πραγματικά. Παρ' όλα αυτά μπορούν να συμβούν σε οποιοδήποτε δομή υγείας, είτε αυτό είναι νοσοκομείο, είτε αυτό είναι ιατρείο. Φαίνεται ότι οι δομές ιατρικής περίθαλψης, ιδιαίτερα όσες αφορούν και την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, είναι το πρώτο προστατευόμενο περιβάλλον το οποίο θα έρθει ένα άτομο το οποίο έχει υποστεί κακοποίηση. Άρα, οι επαγγελματίες υγείας είναι ο άμεσος διάβλος για να επικοινωνήσει το θύμα το οποίο έχει υποστεί την κακοποίηση και να επικοινωνήσει αυτό που του έχει συμβεί. Άρα, ποιος είναι ο τρόπος για να... Συγγνώμη. Άρα, τι καταστάσεις αντιμετωπίζουν οι επαγγελματίες υγείας? Ουσιαστικά φαίνεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ότι πλέον η έμφυλη βία αποτελεί ένα παγκόσμιο ζήτημα και μάλιστα με στατιστικά δεδομένα το αποδεικνύει. Μία στις 3 γυναίκες φαίνεται πλέον ότι θα υποστεί κακοποίηση από τον σύντροφό της και μία στις 5 γυναίκες θα πέσει θύμα βιασμού τουλάχιστον μία φορά στη ζωή της. Φαίνεται άλλωστε και σε αυτό το γράφημα που έχει γίνει από στατιστικά στοιχεία τα οποία έχουν συλλεχθεί από την ελληνική αστυνομία, που φαίνεται ότι πλέον οι αριθμοί των γυναικών που έχουν υποστεί κακοποίηση ενδοοικογενειακή έχει αυξηθεί κατακόρυφα και μάλιστα έχει διπλασιαστεί από το 2020 και μετά, όπως και σχεδόν έχει τριπλασιαστεί από το 2020 και μετά ο αριθμός των γυναικοκτονιών. Ποιες γενικά όμως είναι οι συνέπειες της έμφυλης βίας πάνω στο ίδιο το θύμα? Το πιο σοβαρό από όλα φυσικά είναι η αφαίρεση της ζωής. Μετά είναι και σωματικοί τραυματισμοί, όποιους μπορείτε να φανταστείτε, σεξουαλικώς μεταδιδόμενες ασθένειες, ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες, οποιαδήποτε προβλήματα είτε γυναικολογικά είτε ανδρολογικά
Και μετά και στο φάσμα της ψυχικής υγείας, μπορεί να έχουν κατάθλιψη, μπορεί να έχουν πάρα πολλά ψυχοσωματικά κατάλοιπα από αυτό, το λεγόμενο PTSD που ξέρετε, μπορεί να ξέρετε, και ακόμα και απόπειρες αυτοκτονίας. Φαίνεται μάλιστα και μια επανάληψη και κανονικοποίηση της βίας, κάτι που απομακρύνει το θύμα από την κοινωνία και το απομονώνει από τις καθημερινές δραστηριότητες και τις υποχρεώσεις. Όπως είπαμε, άρα θα καταλάβατε ότι η έμφυλη βία αποτελεί ένα ζήτημα δημόσιας υγείας και ανθρωπίνων δικαιωμάτων και γι' αυτό κάθε επαγγελματίας υγείας έχει ευθύνη στην αντιμετώπιση της. Τα θύματα της έμφυλης βίας έχουν ανάγκη από μια συντονισμένη και μια ολιστική προσέγγιση, η οποία χαρακτηρίζεται από ενσυναίσθηση και σεβασμό στα δικαιώματά τους και να φροντίζουμε τη δημιουργία μιας σχέσης η οποία έχει ασφάλεια και εμπιστοσύνη. Οπότε εδώ ερχόμαστε πλέον σε αυτό που κάναμε εμείς. Είμαστε μια οργάνωση εθελοντική φοιτητών ιατρικής και προσπαθήσαμε να χτίσουμε ένα project, μια προτεραιότητα στην οργάνωσή μας, προκειμένου να καταπολεμήσουμε και εμείς από τη μεριά μας το πρόβλημα της έμφυλης βίας. Ποια είναι λοιπόν η ανάγκη που είδαμε, θέτοντας τους αυτούς μας ως μελλοντικοί επαγγελματίες υγείας σε αυτό το ρόλο, είδαμε ότι δεν είμαστε ή δεν είναι οι επαγγελματίες υγείας εκπαιδευμένοι ώστε να διαχειριστούν σωστά, με σωστή προσέγγιση, ένα θύμα κακοποίησης. Εκπαίδευση σημαίνει να έχουν τις γνώσεις, δηλαδή να γνωρίζουν για παράδειγμα τις ενδείξεις ή να θέτουν την υποψία για την κακοποίηση σε έναν ασθενή τους, να έχουν τις δεξιότητες, πώς θα τον προσεγγίσουν σωστά, πώς θα χτίσουν το κλίμα ασφάλειας που χρειάζεται, αλλά και την ευαισθητοποίηση γύρω από αυτό. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα είναι η ύπαρξη οδηγιών. Αυτό, με το που αρχίσαμε την έρευνά μας σε αυτό το ζήτημα πριν 2 χρόνια, είδαμε ότι δεν υπάρχει κάποιο πρωτόκολλο αυτή τη στιγμή από κάποιον οργανισμό. Δηλαδή, παράδειγμα, το Υπουργείο Υγείας δεν έχει εκδώσει οδηγίες γι' αυτό, ούτε έχει δώσει κάποια κατεύθυνση ώστε να ακολουθείται κάποιος άλλος οδηγός. Οπότε, δεν υπάρχει κάποιος μπούσουλα για τους επαγγελματίες, παρά μόνο 2 οδηγοί. Βλέπετε εδώ από το Κέντρο Ερευνών για Θέματα Ισότητας, που έχει δομήσει έναν οδηγό με κάποια tips προσέγγισης από τον επαγγελματία υγείας για ένα θύμα κακοποίησης και ένα πρωτόκολλο από τον Εθνικό Οργανισμό Δημόσιας Υγείας, που ωστόσο αφορά ένα πολύ ειδικό και ευάλωτο πληθυσμό, αυτό του μεταναστευτικού προσφυγικού. Οπότε, ο ρόλος μας και το project που αρχίσαμε να δομούμε είναι να φτιάξουμε έναν ολοκληρωμένο και ολιστικό οδηγό προσέγγισης ενός θύματος κακοποίησης. Είχαμε αρχικά την επιστημονική επιμέλεια και συνεργασία της κυρίας Χαράς Πηλιοπούλου, καθηγήτριας ιατροδικαστικής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, και με αυτή προσπαθήσαμε να φτιάξουμε έναν οδηγό που και να έχει τη μορφή οδηγιών ή ας πούμε πρωτοκόλλου προς επαγγελματίες, αλλά και να μπορεί να εκπαιδεύσει κάποιον ώστε να είναι σε θέση στο ιατρείο του, στο νοσοκομείο, στο τμήμα επιγόντων περιστατικών να αντιμετωπίσει σωστά ένα τέτοιο θύμα κακοποίησης. Το πρώτο πράγμα που κάναμε είναι να τον χρησιμοποιήσουμε σε κάποια εκπαιδευτικά workshop ώστε να αντιμετωπίσουμε την ανάγκη εμείς, δηλαδή πάνω στους φοιτητές ιατρικής. Εδώ μπορείτε να δείτε τα περιεχόμενά του, ξεκινάνε από επισημάνσεις για τις ενδείξεις, δηλαδή πώς θα έρθει ένα θύμα κακοποίησης. Ακούσατε δηλαδή τα περιστατικά που αναφέραμε πριν στην αφήγηση, είναι πολύ χαρακτηριστικά και πρέπει να θέτουν την υποψία σε ένα γιατρό ότι πολύ πιθανόν έχει να κάνει με ένα θύμα κακοποίησης, αλλά και μετά εκεί ξεκινάει το δύσκολο, εκεί ξεκινάει ο ρόλος του. Πώς θα το προσεγγίσει, πώς θα καλλιεργήσει ασφάλεια, πώς θα αποφύγει κάποια κακή πρακτική, όπως να κατηγορήσει το θύμα και πώς θα έχει φυσικά και τις απαραίτητες πληροφορίες ώστε να το παραπέμψει, να συνδυάσει την ιατροδικαστική υπηρεσία, κοινωνικές υπηρεσίες, πότε θα καλέσει τις αρχές. Αυτά λοιπόν είναι πληροφορίες που λείπουν από τους επαγγελματίες υγείας. Εδώ βλέπετε και κάποιες εικόνες. Ο οδηγός είναι δομημένος σε μορφή bullet points. Έχει τι να κάνεις, τι να πεις, τι να μην πεις. Και στο τέλος, σημαντικές πληροφορίες που και οι ίδιοι οι γιατροί μας λένε τις χρειάζονται. Ποια είναι η τηλεφωνική γραμμή του 15900 για ένα θύμα έμφυλης βίας να καλέσει και να ζητήσει υποστήριξη. Αν υπάρχουν ξενώνες φιλοξενίας και στα Γιάννενα υπάρχει ξενώνας κακοποιημένων γυναικών, ώστε μια γυναίκα που έχει υποστεί κακοποίηση να μην αναγκαστεί μετά την επίσκεψή της στο ιατρείο να γυρίσει πίσω στο σπίτι της. Αυτό μπορείτε να τον βρείτε και στο QR. Φυσικά είναι και διαθέσιμος ηλεκτρονικά. Είναι οδηγός προσέγγισης ασθενούς που έχει υποστεί κακοποίηση. Το αφήνω μισό λεπτό. Διατίθεται φυσικά και σε έντυπη μορφή, όπως θα πούμε συνέχεια, σε επαγγελματίες υγείας. Οπότε, εν τέλει, το project που τρέχουμε τα τελευταία 2 χρόνια εν μέρει δεν χρησιμοποιεί την τεχνολογία.
ως κύριο κομμάτι του. Ωστόσο, χρησιμοποιεί την καινοτομία, καθώς ως φοιτητές ιατρικής θέλαμε να το αντιμετωπίσουμε στη βάση του, δηλαδή στην παρεχόμενη ιατρική εκπαίδευση. Αυτό τι θα πει, την εκπαίδευση που λαμβάνει ένας γιατρός από εμάς, από το προπτυχιακό επίπεδο. Αναλύσαμε δηλαδή και είδαμε το τι περιλαμβάνεται στους δικούς μας οδηγούς σπουδών και ξεκινήσαμε να το αντιμετωπίζουμε. Ο οδηγός που παρουσιάσαμε πριν ήταν απλώς ένα εργαλείο για να μπορούσαμε να κάνουμε καλύτερα workshops για τους συμφοιτητές μας. Και στη συνέχεια, πλέον δηλαδή, έχει εξελιχθεί ως ένα εργαλείο για να μπορούμε να το προωθήσουμε σε γιατρούς, να μπορούμε να κάνουμε συνεργασίες με ιατρικές σχολές και με φορείς όπως την πολιτεία, έτσι ώστε να αναδείξουμε αυτή την ανάγκη. Εδώ βλέπετε και κάποια από την αρχική ανάλυση που είχαμε κάνει. Είναι παραδείγματα από τις 7 ιατρικές σχολές της χώρας, όπου είδαμε ότι η αναφορά στο φαινόμενο της έμφυλης βίας είναι αρκετά περιορισμένη. Γίνεται μόνο θεωρητικά, ας πούμε, σε πλαίσιο διαλέξεων ή συγγραμμάτων και καθόλου πρακτικά στο πόσο ο γιατρός πρέπει να προσεγγίζει τον ασθενή. Οπότε εδώ βλέπετε κάποιες εικόνες από τα πρώτα workshops που κάναμε, τοποθέτηση σε ζητήματα της επικαιρότητας, εσωτερικές εκπαιδεύσεις της ομάδας μας ή όλων των ομάδων μας σε πανελλήνια κλίμακα, διεθνή δράση μαζί με άλλες οργανώσεις φοιτών ιατρικής στα δίκτυα που ανήκουμε, καθώς και το πρώτο policy document που κάναμε για το ζήτημα, με το οποίο ξεκινήσαμε αυτή την ανάλυση. Τέλος, πέρσι τρέξαμε από το Μάρτιο στον Οκτώβριο ένα 8μηνο πρόγραμμα με τίτλο How to Treat Your Patient, συνηγορία για την καταπολέμηση της έμφυλης βίας, που είχε στόχο να τα ενσωματώσει όλα αυτά και να φτιάξουμε μια καμπάνια για να προωθήσουμε την ανάγκη αντίληψης αυτού του ρόλου του επαγγελματία υγείας στην αντιμετώπιση του φαινομένου. Οπότε, εν τέλει, ποιοι είμαστε εμείς? Είμαστε η HELSIC, Hellenic Medical Students International Committee, μια οργάνωση εθελοντών φοιτητών ιατρικής αποκλειστικά που αριθμεί πάνω από 65 χρόνια δράσης και βρίσκεται σε κάθε ιατρική σχολή της χώρας, σε 7 τοπικές επιτροπές. Είναι μέλος της International Federation of Medical Students Associations και της European Medical Students Association, 2 δηλαδή διεθνών δικτύων, μέσα από τα οποία εκπροσωπούμε τους φοιτητές ιατρικής της χώρας μας. Αυτές είναι οι αξίες μας. Δρούμε σε 7 τομείς δράσης, συνεργαζόμαστε με πολλούς εξωτερικούς συνεργάτες. Οι τομείς δράσης αφορούν κλινικές και ερευνητικές ανταλλαγές φοιτητών ιατρικής, κινητικότητα δηλαδή στο εξωτερικό, ώστε φοιτητές ιατρικής να κάνουν πρακτική άσκηση σε μια κλινική ή σε ένα εργαστήριο. Ένα τομέα δράση για την ιατρική εκπαίδευση, ένα ζήτημα που μετράει πάρα πολύ για μας η βελτίωσή της. Τομέα δράση για τη δημόσια υγεία, για τα ανθρώπινα δικαιώματα και εν τέλει για τη σεξουαλική και αναπαραγωγική υγεία, μέσω του οποίου τομέα δομήσαμε και το πρόγραμμα για την έμφυλη βία. Κάποιες εικόνες από δράσεις μας, από το συνέδριο που τρέξαμε πέρσι για την ψυχική υγεία στη Θεσσαλονίκη. Και εδώ μπορείτε να βρείτε τα στοιχεία μας, το website μας, όπου μπορείτε να διαβάσετε περισσότερα για μας και για τη δράση, το Instagram μας, καθώς έχουμε και email, τόσο για την τοπική επιτροπή Ανίνων που είμαστε εμείς, άμα θέλετε να συνεργαστούμε ή για οποιοδήποτε άλλο ζήτημα, και το πανελλήνιο email μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση που μας ακούσατε.